Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Viewpoint. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε ξανά την κυρία Στέλλα Κιβέλου, εμπειρογνώμονα, καθηγήτρια χωροταξικού και θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού, καθηγήτρια του Τμήματος Σχεδιασμού Οικονομικής και Περιφερειακής Ανάπτυξης στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, μεταξύ πολλών άλλων ιδιωτήτων. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ κυρία Αργύρη, χαίρομαι πολύ που σας ξαναβλέπω. Πιο ειδικό από εσάς άνθρωπο για να μας πει για το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό δεν ξέρουμε αν θα μπορούσαμε να βρούμε. Οπότε, για να καταλαβαίνουμε όλοι το ίδιο πράγμα, θα θέλαμε αρχικά να μας αναλύσετε, να μας εξηγήσετε κάποια βασικά στοιχεία. Αρχικά, ο χάρτης που καταθέσαμε, ο χάρτης που κατέθεσε το Υπουργείο Ενέργειας και Περιβάλλοντος, αποτελεί θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό? Κυρία Αργύρη, καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και για τα καλά σας λόγια. Προφανώς δεν είμαι μοναδική, είναι πάρα πολλοί συνάδελφοι που μπορούν να μιλήσουν για τα θέματα αυτά. Ωστόσο, ειλικρινά ασχολούμαι με μεγάλη δέσμευση με αυτά τα ζητήματα ήδη από το 2014 που οργανώσαμε ως Πάντιο Πανεπιστήμιο. Είχαμε τότε την ιδιότητα του Εθνικού Σημείου Επαφής για την Ευρωπαϊκή Χωρική Ανάπτυξη και Συνοχή και οργανώσαμε προς το τέλος της περίοδου 7-13, το 2014 δηλαδή, ένα μεγάλο συνέδριο στον ΟΛΠ, όπου καλέσαμε όλους τους φορείς που σχετίζονται με το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και τη γαλάζια οικονομία και κάναμε ένα πάρα πολύ ωραίο συνέδριο, για το οποίο πήραμε τότε συγχαρητήρια και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, από τότε ξεκινάει, τα αποτελέσματα αυτού του συνεδρίου περιελήφθηκαν σε ένα βιβλίο, το οποίο κυκλοφόρησε το 2016 από τις εκδόσεις Κριτική. Και είναι, αν θέλετε, το πρώτο σύγγραμμα για το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό που κυκλοφόρησε στην Ελλάδα. Αυτό είναι ένα βιβλίο 600 σελίδων, έχει μέσα πάρα πολύ γνώση, θέλει μια πολύ μικρή βέβαια ανανέωση, γιατί από τότε, όπως καταλαβαίνετε, από το 2016 έχουν γίνει πολλά πράγματα. Ωστόσο, όλα τα βασικά τα έχει και θα μπορούσαμε πραγματικά, για όποιον θέλει να μάθει λίγο περισσότερα πράγματα που δεν προλαβαίνουμε να τα πούμε, να τον παραπέμψουμε στο βιβλίο. Τώρα, όσον αφορά αυτή την παρουσίαση, αν θέλετε, από πλευράς κυβερνήσεως, του γεγονότος ότι υπήρξε επιτέλους θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός για τη χώρα, θα ήθελα απλώς να διορθώσω ότι το εξής. Είναι μια αξιόλογη προσπάθεια, ωστόσο δεν αντανακλά το πλήρες εύρος, αν θέλετε, του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Και αυτό, εν πάση περιπτώσει, που οι άλλες χώρες έχουν παρουσιάσει και που έχει εγκριθεί όλες οι άλλες χώρες, δηλαδή είμαστε και λίγο υπόλογοι, αν θέλετε, και στις άλλες χώρες, έτσι. Εκτός από την Κροατία, η οποία ακόμη και αυτή το εκπονεί όμως τα σχέδιά της, έτσι. Εμείς δεν έχουμε εκπονήσει σχέδια. Οπότε ο χάρτης αυτός που συζητάμε, που εξέδωσε το Υπουργείο, αποτελεί μέρος του χωροταξικού σχεδιασμού, αλλά όχι το όλον που ζητάμε. Ακριβώς. Αυτός ο χάρτης συνοδεύει, είναι συνοδευτικός, αν θέλετε, της Εθνικής Χωρικής Στρατηγικής για το Θαλάσσιο Χώρο, που με βάση τον νόμο 4546 του 18, που εισήγαγε την οδηγία για το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό στην Ελλάδα, είναι η οδηγία του 2014, 89 του 2014. Ήταν τότε η κυρία Δαμανάκη επίτροπος. Είχε φροντίσει λοιπόν πραγματικά, είχε συμβάλει πάρα πολύ σε αυτό, να εκδοθεί αυτή η οδηγία. Αυτή, περνώντας το δικό μας δίκαιο, αναφέρει ότι υπάρχουν δύο μέρη στο θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό μας. Το πρώτο μέρος είναι η Εθνική Χωρική Στρατηγική για το Θαλάσσιο Χώρο. Τι είναι αυτό? Αυτό κυκλοφόρησε. Αυτό έχει βγει και σε ΦΕΚ αυτή τη στιγμή, εγκεκριμένο από το Υπουργικό Συμβούλιο. Αναφέρει λοιπόν, η στρατηγική αυτή είναι ένα μη δεσμευτικό κείμενο, προσέξτε, μη δεσμευτικό κείμενο, δεν δεσμεύει κανέναν. Μιλάει έχει απλώς γενικές κατευθύνσεις. Έτσι. Από αυτό πώς μεταβαίνουμε. Για όλες τις δραστηριότητες, για το τι μπορεί να γίνει στο θαλάσσιο χώρο, ποιες βιομηχανίες μπορούν να χωροθετήσουν δραστηριότητες στο θαλάσσιο χώρο, πώς θα πρέπει να προστατεύουμε το θαλάσσιο χώρο. Καταλαβαίνετε, τέτοια πράγματα. Αυτό είναι ένα βήμα προς το χωροταξικό σχεδιασμό. Βεβαίως είναι ένα βήμα προς το χωροταξικό σχεδιασμό και μπορώ να σας πω ότι έπρεπε να το είχαμε ήδη παρουσιάσει στο δικαστήριο, γιατί ξέρετε ότι μας παρέπεμψε η Ένωση στο δικαστήριο και καταδικαστήκαμε. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν το παρουσιάσαμε τότε, γιατί εμείς αυτό
Ως Εθνικό Συμβούλιο Χωροταξίας το έχουμε εγκρίνει από το 2022. Ωστόσο, δεν είχε εγκριθεί. Δεν είχε προχωρήσει στο Υπουργικό Συμβούλιο. Εντάξει. Προλάβατε και ήθελα να σας ρωτήσω. Άρα, ο χάρτης αυτός που εξέδωσε στο Υπουργείο, μαζί με το στρατηγικό σχέδιο, με συγχωρείτε, που μόλις μας είπατε, ακριβώς, αποτελούν συνθήκες για την άρση του προστίμου της ποινής που μας έχει επιβληθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα πολιτικό θέμα. Εγώ τεχνικά, όχι. Σας λέω καθαρά την άποψή μου. Τεχνικά δεν είναι πλήρες. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι μπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση να θεωρήσει ότι εμείς έχουμε ολοκληρώσει το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό μας. Γιατί για να γίνει αυτό, πρέπει να έχουμε τουλάχιστον ένα θαλάσσιο χωροταξικό σχέδιο. Δηλαδή, ίσως όχι για όλη την Ελλάδα, αλλά για κάποια μεγάλη περιοχή, για κάποιες περιφέρειες, ένα, όπως λέει ο νόμος μας, υποπεριφερειακό, διαπεριφερειακό, περιφερειακό θαλάσσιο χωροταξικό σχέδιο. Γιατί τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό τον τοποθετεί στο περιφερειακό επίπεδο του σχεδιασμού. Υπάρχει το στρατηγικό επίπεδο, που είναι η στρατηγική, κατόπιν είναι το πρώτο επίπεδο σχεδιασμού, που είναι τα τομεακά σχέδια, τα ειδικά χωροταξικά πλαίσια που αφορούν τους διάφορους οικονομικούς τομείς, από τη βιομηχανία, τις ιχθυοκαλλιέργειες, τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας κλπ, τους πόρους, τουρισμό. Το ξέρουμε, το έχουμε ακούσει στο ειδικό χωροταξικό πλαίσιο του τουρισμού. Άρα το πρώτο επίπεδο είναι αυτό. Το δεύτερο επίπεδο είναι το περιφερειακό. Εκεί έχουμε τα σχέδια, τα περιφερειακά, τα ειδικά περιφερειακά πλαίσια των περιφερειών μας. Η κάθε περιφέρεια έχει το δικό της. Προσφάτως εγκρίθηκε της Πελοποννήσου, παραδείγματος χάριν. Αυτό προφανώς έχει και ένα θαλάσσιο τμήμα, γιατί η Ελλάδα, όπως ξέρετε, είναι στεριά και θάλασσα μαζί. Είναι μια συμβιωτική σχέση. Κατά συνέπεια, αυτά ρυθμίζουν ορισμένα πράγματα στη θάλασσα, αλλά δεν είναι θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Εντάξει. Σαφές. Θα πρέπει λοιπόν να γίνει κάποιο θαλάσσιο χωροταξικό σχέδιο και γι' αυτό το λόγο έχουν υποδειχθεί από ένα μελετητικό φορέα, πανεπιστημιακό φορέα, αυτές οι 4 μεγάλες περιοχές που δείχνει ο χάρτης, οι οποίες όμως κατά κάποιο τρόπο έχουν μια διοικητική λογική. Δηλαδή είναι περιφέρεια Κρήτης και έχει μόνο, ας πούμε, σχέδιο για την περιφέρεια Κρήτης, έτσι, και την ευρύτερη θαλάσσια περιοχή της, έτσι, με την ΑΟΣ μαζί. Περιφέρεια Ιωνίων, περιφέρεια Βορείου Αιγαίου, περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου και μάλιστα το Νότιο Αιγαίο το ενώνει με την Αττική. Είναι 2, περιφέρεια Αττικής, περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου. Όλο μαζί, διοικητικά δηλαδή. Αυτό, κατά την άποψή μου, δεν είναι επιτυχές αυτή τη στιγμή. Ίσως τότε, το 2022, που εκδόθηκε αυτό, να ήταν κάτι, εντάξει, είπαμε οκ. Μας εξηγήσατε, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά για να καταλαβαίνουμε Παρακαλώ, βεβαίως. Μας εξηγήσατε ότι έγινε με βάση αυτό το σχέδιο που βλέπουμε, προέκυψε με βάση τις διοικητικές ελληνικές περιφέρειες και τα επιμέρους σχέδια που έχουν εκπονηθεί. Θεωρείτε ότι υπάρχει πιο αποτελεσματικός τρόπος ενοποίησης των επιμέρους σχεδίων? Απολύτως, κύριε Αργύρη. Εκεί θέλω να καταλήξω, ότι εγώ τουλάχιστον από πλευράς μου ως εμπειρογνώμων και από την, θέλετε, πολυετή επαφή μου με το θέμα, όπως είδατε ήδη από το 2014, αλλά και ιδιαίτερα από το 2019, που συμβουλεύω, αν θέλετε, ως ανεξάρτητος εμπειρογνώμων σε κάθε περίπτωση, τον μηχανισμό στήριξης για την Ανατολική Μεσόγειο, για το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης. Είμαι ένας από τους γεωγραφικούς εμπειρογνώμονες που έχει. Δηλαδή έχει έναν για την Ανατολική Μεσόγειο, έναν για τη Δυτική Μεσόγειο, έναν για τον Ατλαντικό, έναν για τη Βόρειο Θάλασσα, έναν για τη Βαλτική Θάλασσα. Και ακριβώς γι' αυτό είχαμε μιλήσει την προηγούμενη φορά για το χάρτη που έδειχνε 12 μίλια που τόσο Άρα, πολύ με βάση θέλαμε. αυτή την εξοικείωση και τη συνεχή ανασχόλησή μου με το θέμα, θα πρότεινα ότι αυτή τη στιγμή, το προτείνω στον κύριο Παπασταύρου να το δει, ο οποίος είναι εξαιρετικός, για μένα τουλάχιστον πάρα πολύ γρήγορος και πάρα πολύ αποτελεσματικός. Να το πούμε, να λέμε και τα καλά. Άφησε όμως, δυστυχώς, δεν ξέρω, αφήσαμε τη δικαιοδοσία στο Υπουργείο Εξωτερικών να παρουσιαστεί στο δικαστήριο και δεν παρουσιάστηκαν αυτά τα πράγματα τότε. Γιατί, αφού υπήρχαν. Έπρεπε να παρουσιαστούν στο δικαστήριο, θα μπορούσαμε ενδεχομένως να μην έχουμε καταδικαστεί
αν αυτά που βγήκαν τώρα τα είχαμε οργανώσει τότε και τα είχαμε καταθέσει, καταλαβαίνετε. Ενώ πήγε κάποιος από το Υπουργείο Εξωτερικών, η δικηγόρος που ήταν εκεί ήταν εκ μέρους του Υπουργείου Εξωτερικών, αυτό μας εκπροσώπησε στο δικαστήριο, ενώ κανονικά ο αρμόδιος φορέας είναι το Υπουργείο, το ΙΠΕΝ. Θα έπρεπε λοιπόν εκείνο να πάει με κάποιες. Παραδείγματος χάρη, και εγώ είχα εκπροσωπήσει μάλιστα τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Μπακογιάννη, σε μία συνάντηση στις Βρυξέλλες, στην Επιτροπή των Περιφερειών, και είχα προσπαθήσει να πείσω, από πλευράς Ελλάδας δηλαδή δούλεψα τότε, μόνο από πλευράς Ελλάδας, είχα προσπαθήσει να πείσω τους κοινοτικούς και άλλους φορείς που υπήρχαν εκεί, ότι η Ελλάδα μπορεί να μην έχει ένα συντεταγμένο θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, αλλά έχει ad hoc ενέργειες, οι οποίες συνιστούν ωστόσο θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Όπως παραδείγματος χάρη τα πάρκα που είχε εξαγγείλει ο Πρωθυπουργός στο Ocean 24. Τώρα έγινε και το Ocean 25 στην Κορέα. Είχε πάει ο κύριος Γκίκας και η κυρία Αυγερινοπούλου. Θεωρείτε όλα αυτά τα επιμέρους στοιχεία που μας είπατε, αυτή τη στιγμή θα μπορούσαν στη γραμμή υπεράσπισης της Ελλάδος, στο δικαστήριο για το πρόστιμο που συζητάμε πάντοτε? Όλα αυτά μπορούν να παρουσιαστούν. Όλα μπορούν να παρουσιαστούν. Αλλά έπρεπε να είναι από το ΙΠΕΝ. Έτσι, μόνο το ΙΠΕΝ μπορεί να τα ξέρει αυτά. Και ειλικρινά, εγώ συνεργάζομαι με τους υπαλλήλους εκεί. Όλους τους υψηλόβαθμους και λοιπά υπαλλήλους που ασχολούνται με αυτό το αντικείμενο. Αυτή είναι τα σημεία επαφής, γράφεται στην πλατφόρμα, κανονικά την ευρωπαϊκή, όλα αυτά τα σημεία επαφής. Συνεργαζόμαστε άψογα και έχουν κάνει πραγματικά πολλή δουλειά, οφείλω να το πω. Και μάλιστα σε συνθήκες πολύ μεγάλης πίεσης, γιατί ενώ είχε κάνει μια κοιλιά τεράστια το πράγμα, 22-24 ας πούμε, ξαφνικά βγάλτε το, και αυτό, και αυτό, και αυτό, και αυτό. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Πραγματικά οι άνθρωποι έχουν πολύ ταλαιπωρηθεί και ακόμα περιμένουμε ως Ευρωπαϊκή Πλατφόρμα να μας έρθει η πληροφόρηση, την οποία βέβαια θα την ελέγξουμε κι εμείς, η πληροφόρηση για την χώρα, δηλαδή στην Ευρωπαϊκή Πλατφόρμα, MSP Platform, European MSP Platform, υπάρχει ένα κείμενο για τη χώρα. Θα είναι αναρτημένα όλα τα ΦΕΚ, θα είναι αναρτημένα τα πάντα, έτσι. Όλη η πληροφόρηση που λείπει για όλες τις χώρες υπάρχει, για μας δεν υπάρχει, και εμάς και την Κροατία ακόμα. Η Κροατία είναι καλύτερη, είναι λίγο πιο μπροστά. Το κοινό δεν είναι τόσο εξοικειωμένο με όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία εσείς σίγουρα ασχολούμενοι καθημερινά. Μεταξύ αυτών των τεχνικών, καταλαβαίνετε, λέω και κάποια πράγματα για να καταλαβαίνει ο κόσμος πώς λειτουργεί, αν θέλετε, και η όλη, ας πούμε, διαδικασία, ναι, πώς εξελίσσεται. Σαφώς, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μπαίνετε στη διαδικασία. Θα θέλαμε όμως, ξέρετε γιατί το λέω αυτά? Γιατί ο κόσμος νομίζει ότι αυτό που βγήκε έχει να κάνει μόνο με τις ζώνες δικαιοδοσίας. Καταλαβαίνετε, όλοι οι περισσότεροι το βλέπουν από την άποψη της δικαιοδοσίας. Άλλο οι θαλάσσιες ζώνες και άλλο ο οικονομικός σχεδιασμός, ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, που εμπολής είναι οικονομικός και περιβαλλοντικός και κοινωνικός, έτσι. Αυτά είναι δύο διαφορετικά πράγματα που όμως προφανώς έχουν συσχέτιση και διασταυρώνονται. Ωραία. Αλλά δεν είναι μόνο, δηλαδή, εδώ ξέρετε έχουν βγει όλοι οι στρατηγικοί αναλυτές, οι διεθνολόγοι και μιλούν για το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Δεν νομίζω ότι δικαιούνται κατά κάποιο τρόπο. Δεν το ξέρουν αυτό το αντικείμενο. Αφήστε που γενικά δεν έχουμε κουλτούρα σχεδιασμού. Γενικά. Επειδή είστε άνθρωπος των λύσεων και γι' αυτό αποσπάσατε και τα περισσότερα θετικά σχόλια την προηγούμενη φορά, στην προηγούμενη συζήτησή μας. Θα θέλαμε να πάμε κατευθείαν στη λύση. Ανεξαρτήτως τι έγινε σωστά, τι έγινε λάθος, από εδώ που βρισκόμαστε, μέχρι το να κηρύξουμε πλήρη ΑΟΣ και να αξιοποιήσουμε πλήρως οικονομικά, γεωπολιτικά, με κάθε τρόπο το θαλάσσιο χώρο μας. Ποια είναι τα βήματα, θα θέλαμε να μας πείτε? Πολύ ωραία. Λοιπόν, δική μου καθαρά άποψη, έχει δημοσιευτεί ήδη, το έχω ανακοινώσει και σε εφημερίδες κλπ. Και σε άλλες συνεντεύξεις, είναι ότι θα πρέπει να υπάρξει κατά προτεραιότητα, επιμένω, ένα θαλάσσιο χωροταξικό σχέδιο, το οποίο θα περιλαμβάνει την Κρήτη, την περιφέρεια Κρήτης, αλλά και μέρος της περιφέρειας του Νοτιού Αιγαίου, που είναι τα νησιά, που είναι πολύ κοντά στην Κρήτη. Οι χάρτες που μας προωθήσατε. Ακριβώς. Αυτό προκύπτει από ένα ερευνητικό πρόγραμμα, στο οποίο ερευνήσαμε και πράγματι, αν θέλετε, έτσι, με ενθουσιασμό, διαπιστώσαμε κάτι που οι κάτοικοι το ήξεραν, φυσικά, και προχθές ο κύριος
Τέρης Χατζιωάννου, δημοσιογράφος από τη Ρόδο, το είπε με πολύ έτσι άνεση ότι εμάς έχουμε συνέχεια πολιτισμική έτσι, με την Κρήτη. Εμείς επισκεφθήκαμε, κάναμε τοπικά εργαστήρια εκεί. Έτσι, επισκεφθήκαμε την Γάσο, επισκεφθήκαμε την Κάρπαθο, πήγαμε στη Ρόδο, επισκεφθήκαμε το Λασίθι σε πρώτη φάση. Και μετά όλες αυτές τις περιοχές. Ήταν στα πλαίσια του προγράμματός μας που το κάναμε. Και ύστερα λοιπόν από αυτή την επίσκεψη και τις συζητήσεις με τους φορείς, όπως παραδείγματος χάρη με τον κύριο Ερωτόκριτο που είναι ο δήμαρχος Κάσου, αντιληφθήκαμε την πολύ στενή πολιτισμική συνέχεια που έχουν αυτά τα νησιά. Η Κρήτη, αλλά και όχι μόνο. Δηλαδή, υπάρχει συνέχεια και όσον αφορά την παραγωγική διαδικασία, δηλαδή η Κρήτη τροφοδοτεί αυτά τα νησιά και, εν πάση περιπτώσει, τα νησιά αυτά πολύ απλά είναι σε εγκύτητα μεγάλη με την Κρήτη και όχι φυσικά σε σχέση με την Αθήνα. Και μπορούμε να δούμε και τον ευρύτερο χάρτη, σε σχέση με την Αθήνα. Καμία σχέση με την Αθήνα. Έλεγα προχτές τον κύριο Χατζιωάννου, σας λέω το Ρόδιο, τον δημοσιογράφο, εξαιρετικός, του λέω, μου θυμίζει το ολοκαύτωμα. Θυμάστε, δεν ξέρω αν θυμάστε, το ολοκαύτωμα της Κάσου το γνωρίζετε, έτσι. Που μπήκαν Αιγύπτιοι, Τούρκοι κλπ. Γιατί είχαν ενοχληθεί από την αυτοσύνη. Είχαν εξαιρετικό στόλο οι Κασιώτες και βοηθούσαν στον αγώνα. Και τότε λοιπόν έμαθαν ότι πρόκειται να επιτεθούν. Όπως λέει μια κυρία από την Κάσο, έχουν και το πλεονέκτημα να βλέπουν από ψηλά τον εχθρό. Γιατί αν δείτε, ας πούμε, στον νότο της Κάσου, από εκεί που πέρασε ο Βενιζέλος, φυγαδεύθηκε για να φύγει να πάει στη Ρόδο και μετά να πάει στο Παρίσι, όπου και απεβίωσε. Εκεί λοιπόν από ψηλά βλέπεις πραγματικά, έβλεπαν τα πλοία που ερχόντουσαν. Καταλάβαιναν λοιπόν τι πρόκειται να γίνει. Ειδοποιούν τους Ιδραίους και τους λένε βοήθεια, στείλτε στόλο, βοηθήστε μας. Έφτασαν αργά. Τους είπαν όχι, δεν προλαβαίνουμε και εν πάση περιπτώσει έφτασαν, αλλά έφτασαν μετά το ολοκαύτωμα. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή, η ιστορία μας διδάσκει πράγματα. Δεν μπορούμε να βάζουμε στην ίδια περιοχή θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού και γαλάζιας οικονομίας κλπ. Αυτά τα νησιά με την Αττική. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό όλο λοιπόν, Κρήτη και αυτά τα νησιά, Κάσος, Κάρπαθος, Σαρία, Ρόδος, Χάλκι και μέχρι Καστελόριζο, Μεγίστη κλπ. Πρέπει να είναι μία περιοχή. Που είναι και το επίμαχο της ΑΟΣ πάντοτε. Το επίμαχο είναι ακριβώς. Επίσης, το επίμαχο επίσης ως προς την επαφή της με την ΑΟΣ της Κύπρου. Οπότε επανερχόμαστε στο θέμα μας. Το λέει ο κύριος Συρίγος, το έχει πει από την πρώτη στιγμή. Ότι τι καταφέραμε, ότι έχουμε αυτή τη στιγμή την επαφή με την ΑΟΣ της Κύπρου. Αυτό είναι μεγάλο επίτευγμα. Όσον αφορά δηλαδή την Ευρωπαϊκή Ένωση και το καλώδιο, το GSI, που είναι συγχρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είμαστε καλυμμένοι όσον αφορά την επαφή Ελλάδος-Κύπρου. Έχουμε στην ουσία de facto ΑΟΣ Ελλάδος-Κύπρου αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε, ναι, έχουμε. Βέβαια δεν είναι οριοθετημένοι. Είναι ουσιαστικά ανακηρυγμένοι κατά κάποιο τρόπο. Έτσι. Ούτε καν ανακηρυγμένοι, αλλά τέλος πάντων στο χάρτη είναι. Έπεται η ανακήρυξη και μετά η οριοθέτηση. Εντάξει, έχουμε μέλλον. Ωστόσο, είναι ένα πρώτο βήμα. Δηλαδή δεν τα αφαιρέσαμε, δεν τα παρακάμψαμε, πήγαμε, αγκαλιάσαμε τα νησιά εκείνα, τα απομακρυσμένα, τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να έχουμε την ΑΟΣ κοινή με την Κύπρο, κοινή γραμμή με την Κύπρο, όπου εκεί, κυρία Αργύρη, μπορούσαμε κάλλιστα να έχουμε διασυνοριακά πολύ σοβαρά έργα εξορίξεων ή ανανεώσιμων ή οτιδήποτε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό ότι εκεί που ακουμπάνε οι ΑΟΣ μπορούμε να έχουμε διασυνοριακά έργο το οποίο να ωφελεί και τη μία χώρα και την άλλη χώρα. Έτσι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα ένα αυτό, το οποίο έχει να κάνει επίσης με την ασφάλεια την ενεργειακή της Ευρώπης. Γιατί από εκεί θα μπορούσε να δημιουργείται, να παράγεται ενέργεια και όλο αυτό να διοχετεύεται προς την Ευρώπη. Η Ανατολική Μεσόγειος γενικά είναι για την ενεργειακή ασφάλεια της Ευρώπης πολύ σημαντική. Έτσι, πάντα ήταν. Δηλαδή, τα γράφω ακόμα στο βιβλίο αυτό που είναι το 2016. Αναφέρω ακριβώς για τη Μεσόγειο. Και γράφω αυτά τα πράγματα. Φυσικά και ο κύριος Καριώτης τα γράφει και όλοι. Λοιπόν, εκτός από αυτό, έχω πει κάτι το οποίο δεν το συμμερίζεται ο κύριος Γεραπετρίτης. Γιατί είδα ένα άρθρο του που είπε μη συνδέουμε τον αγωγό με το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Μα
Μα λείπει γνώση, πιστέψτε με. Δηλαδή δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν ξέρει ο κύριος Γεραπετρίτης ότι ο σχεδιασμός, ένα layer του σχεδιασμού είναι και αυτό, και η ενεργειακή υποδομή. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν και οι οδεύσεις δεν αποτελεί μέρος του σχεδιασμού. Είναι σαν να λέμε έχουμε ένα σπίτι και δεν θεωρούμε ότι τα ηλεκτρομηχανολογικά, ας πούμε, είναι μέρος του σχεδιασμού, καταλαβαίνετε. Μπορείτε να μας εξηγήσετε πολύ απλά, με πολύ απλά λόγια τι αποτελεί μέρος του σχεδιασμού. Δηλαδή, είναι η ενέργεια μέσα, είναι τα αιωλικά πάρκα, είναι μόνο οι εξορίξεις, είναι τι ακριβώς? Πάντα. Είναι τα πάντα. Αλλά είναι, προσέξτε, ο τελικός σχεδιασμός εμπεριέχει τη λήψη απόφασης. Δηλαδή το decision making. Πού θα βάλουμε τελικά τα αιωλικά, τι θα προτιμήσουμε να βάλουμε εκεί, αιωλικά ή εξορίξεις. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Έτσι, με βάση τις έρευνες που έχουν γίνει, με βάση τώρα. Αυτό το καλώδιο, το έχει πει και ο κύριος Γεραπετρίτης, είναι PCI, δηλαδή είναι Project of Common Interest. Είναι σχέδιο κοινού ενδιαφέροντος για την Ευρώπη. Έτσι, όπως αντίστοιχα, προχθές οι Κροάτες μας ζητούσαν για ένα άλλο μια τέτοια όδευση. Πέρναγε ένας αγωγός, τον έβλεπαν αυτοί. Εμείς δεν το είχαμε καν στα σχέδιά μας. Και ήρθα σε επαφή με το γραφείο τότε του κ. Σκυλακάκη και το διευκρινίσαμε. Πέρναγε, λέει, τι είναι αυτό που περνάει από τα χωρικά ύδατά μας, έρχεται από την Ελλάδα, περνάει από τα χωρικά ύδατά μας και από την ΑΟΣ μας. Και ήταν ένας τέτοιος αγωγός ηλεκτρικής διασύνδεσης, ο οποίος θα κατέληγε στη Γερμανία. Όλα αυτά τώρα δεν ξέρω σε ποια στάδια βρίσκονται. Μπαίνουν στις καλένδες, ξαναβγαίνουν, ξαναμπαίνουν στις καλένδες. Καταλαβαίνετε, είναι δύσκολη η κατάσταση. Ωστόσο, εδώ πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτός ο αγωγός πρέπει να γίνει. Δεν μπορούμε να το βάζουμε στις καλένδες. Και ότι ένα θαλάσσιο χωροταξικό σχέδιο, επιμένω, θα διευκολύνει πάρα πολύ. Γιατί προσέξτε, μπορεί να δώσει εναλλακτικές οδεύσεις. Πρώτον. Έτσι. Απλά πράγματα. Δεν μπορεί να δώσει εναλλακτική όδευση, γιατί θα πρέπει να περάσει ανάμεσα εκεί, αριστερά της Κάσου. Και δεν μπορεί να γίνει κάποια άλλη όδευση. Δεν θέλω να πω, αλλά την έχω και στο μυαλό μου. Μπορεί λοιπόν να δώσει μια εναλλακτική όδευση, η οποία να μην ενοχλεί ούτε την Τουρκία ούτε τίποτε. Οπότε το θαλάσσιο χωροταξικό σχέδιο, αν καταλαβαίνω σωστά, μας λέτε ότι μπορεί να λύσει το θέμα του καλωδίου και το θέμα των εξορίξεων. Ασφαλώς. Για εμάς, με τη χρήση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν το λέω σωστά. Ακριβώς. Ωραία. Ευρύτερα γεωπολιτικά. Διότι την αφορά. Διότι για αυτήν είναι. Έτσι δεν είναι? Είναι ο μεγαλύτερος, Grand Sea Interconnector είναι ο μεγαλύτερος αγωγός στον κόσμο ηλεκτρικής διασύνδεσης. Ξεκινάει από το Ισραήλ και φτάνει στην Κύπρο και μετά το πολύ μεγαλύτερο κομμάτι του είναι από την Κύπρο μέχρι την Ελλάδα. Είναι 1208 χιλιόμετρα. Καταλαβαίνετε, είναι ο μεγαλύτερος στον κόσμο. Λοιπόν, αυτός είναι πάρα πολύ σημαντικός για τα δίκτυα, την ανάπτυξη των δικτύων και για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Για τα πάντα. Οι Τούρκοι πρέπει να καταλάβουν ότι την Ελλάδα πρέπει, πώς να σας πω, και να τη φοβούνται, αλλά κυρίως ότι θα έχουν να κερδίζουν από αυτήν. Το καταλαβαίνετε. Θα κερδίσουν από μια ανάπτυξη της Ελλάδας. Θα κερδίσουν από αυτόν τον αγωγό, εάν ενισχυθεί το δίκτυο. Θα πάρουν και εκείνοι κατά κάποιον τρόπο. Δηλαδή, αυτά πλέον είναι κοινή γλώσσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Βλέπετε ότι δουλεύουν όλοι, και αυτά τα λένε υβριδικά. Δηλαδή, μπορεί διασυνοριακά να είναι ένας σταθμός μεγάλος, ένα αιωλικό ή μια ας πούμε εξόρυξη κλπ. Που να εξυπηρετεί και τα δύο κράτη. Και δεν μιλώ τώρα για την Τουρκία μόνο, αλλά για οποιαδήποτε κράτος, έτσι. Εμάς με την Κύπρο, σας λέω, πρωτίστως. Αυτό θα πρέπει να κάνουμε πρωτίστως. Αλλά θέλω να πω στο μέλλον, μελλοντικά, γιατί ο σχεδιασμός έχει και αυτή τη λογική του, αυτό που λέμε, είναι προσανατολισμένο στο μέλλον. Δεν θέλω να λέω αγγλικές λέξεις, γιατί με κατηγορούν γιατί λέω αγγλικές, μα δεν καταλαβαίνουν ότι εγώ τα δουλεύω όλα στα αγγλικά με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πώς τα δουλεύω ελληνικά? Δεν γίνεται, άρα μου έρχονται στο μυαλό, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, είναι προσανατολισμένο στο μέλλον. Επιλύει αβεβαιότητες. Συντονίζει τομεακά συμφέροντα, δηλαδή συντονίζει τις διάφορες βιομηχανίες μεταξύ τους, οι οποίες βασικά συγκρούονται, γιατί ο καθένας θέλει αποκλειστική χρήση στο χώρο. Και ο χώρος είναι μικρός. Άρα θα πρέπει ο σχεδιασμός να πει τελικά τι θα γίνει. Θα γίνει το ένα, θα γίνει το άλλο, μήπως μπορούν να συνυπάρξουν?
Πώς μπορεί να ληφθεί γρήγορα αυτή η απόφαση που λέτε για να υλοποιηθεί, γιατί καταλαβαίνουμε... Δεν είναι τίποτα. Είναι να το κατανοήσει ο κύριος Παπασταύρου, ο Υπουργός ΙΠΕΝ, να κατανοήσει ότι είναι ανάγκη αυτό το σχέδιο κατά προτεραιότητα να γίνει. Πιστεύω ότι θα δώσει τη λύση. Δεν σας κρύβω ότι οι κοινοτικοί θέλουν και αυτοί να κάνουν τη δουλειά τους. Τι σημαίνει η δουλειά τους? Θέλουν να πούν ότι ολοκλήρωσαν την εφαρμογή της οδηγίας, κύριε Αργύρη. Έτσι δεν είναι? Δεν καταλαβαίνω. Δεν μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους? Να κάνω κι εγώ τη δουλειά μου, να κάνουν όλοι τη δουλειά τους? Γιατί όλα αυτά τα πράγματα? Γιατί να μην σκεφτόμαστε λιγάκι πιο ευέλικτα, πιο smart, ας πούμε? Ξέρετε, να είμαστε λίγο smart. Να δούμε τα ζητήματα της κλιματικής αλλαγής. Να δούμε τα ζητήματα, αυτό που σας είπα, της αβεβαιότητας κλπ. Και να επιλύσουμε αυτά τα ζητήματα. Να δούμε τα θέματα των κλιμάκων. Σε ποιες κλίμακες σχεδιάζουμε? Στην κλίμακα τη δημοτική, στην κλίμακα τη διαδημοτική, την κλίμακα την περιφερειακή, την κλίμακα την εθνική. Όλα αυτά διαπλέκονται μεταξύ τους. Να σας ρωτήσω κάτι στην κλίμακα την ευρύτερη. Ωραία. Συνήθως καμαρώνουμε για τον ελληνόκτητο στόλο που είναι πρώτος σε διάφορα πεδία στον κόσμο. Μπορεί αυτό το θαλάσσιο χωροταξικό με κάποιο τρόπο να αξιοποιήσει τον ελληνικό στόλο, να μεταφέρει τις σημαίες του στην Ελλάδα με αμοιβαίο όφελος φυσικά, ώστε να επωφεληθεί και η ελληνική οικονομία και η Ελλάδα γεωπολιτικά? Κυρία Αργύρη, το θέμα της συσχέτισης του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού με την ελληνική ναυτιλία είναι ένα διαφορετικό αντικείμενο, το οποίο μάλιστα έχω και ένα σχετικό διδακτορικό. Θα πρέπει να υπάρχουν κανάλια, να δημιουργηθούν κανάλια συνεννόησης μεταξύ των δύο αυτών λειτουργιών. Είναι άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Η ναυτιλία βεβαίως περιλαμβάνεται στους τομείς της γαλάζιας οικονομίας. Και ιδιαίτερα σήμερα που θέλουμε ο στόλος να υποστεί μία απανθρακοποίηση, δηλαδή τα λιμάνια μας και τα πλοία να χρησιμοποιούν το LNG και λοιπά και να μην εκπέμπουν διοξείδιο του άνθρακα, είναι σαφώς, υπάρχουν αυτή τη στιγμή, έχουν αναπτυχθεί τέτοιες συνέργειες. Άρα προφανώς και μπορούν να συνεργήσουν και προφανώς μπορεί να βοηθήσει το ένα το άλλο. Δεν υπάρχει καμία... Αλλά όπου υπάρχει, ξέρετε, conflict, ας πούμε, θα επιληθεί και αυτό με το σχεδιασμό. Θα επιληθεί και αυτό με τη συνεννόηση και με αυτά τα κανάλια επικοινωνίας. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έτσι. Πάμε σε κάτι που τονίζεται με κάθε ευκαιρία και σε κάθε συνέντευξη. Το στοιχείο του πολιτισμού μέσα στον χωροταξικό σχεδιασμό, όχι μόνο στο θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, και στη στεριά, στον παραδοσιακό που ξέρουμε. Έχετε πει πολλές φορές ότι ο πολιτισμός δεν είναι μόνο ο αρχαίος πολιτισμός, ούτε μόνο τα παραδοσιακά στοιχεία, ούτε μόνο ο τουρισμός ή οι αρχαιότητες. Θέλετε να μας εξηγήσετε τι είναι τελικά αυτό που λέτε ως πολιτισμικό στοιχείο και με απλά λόγια πώς μπορεί να ενταχθεί στο σχεδιασμό για να υποφεληθούμε και οικονομικά και με ποιο άλλο τρόπο θα μπορούσαμε ως χώρα από αυτό? Ωραία. Λοιπόν, γι' αυτό ακριβώς το θέμα που είπατε, έχουμε εκπονήσει ένα ολόκληρο ερευνητικό πρόγραμμα. Λέγεται HairC, είναι www.hair.c.eu. Μπορεί κανείς να την επισκεφτεί τη σελίδα και να δει όλα μας τα παραδοτέα, όλη μας τη δουλειά. Ήταν μια καινοτομική δουλειά που αφορούσε τη δημιουργία ενός δικτύου παρατήρησης για την θαλάσσια και υποθαλάσσια πολιτιστική κληρονομιά στην Ελλάδα, που όπως είπατε εμπεριέχει και την άειλη πολιτιστική κληρονομιά, τα τραγούδια, τους χορούς, τα πανηγύρια και οτιδήποτε τέλος πάντων υπάρχει και από σύγχρονη δηλαδή κληρονομιά ακόμα, αλλά που ουσιαστικά έχει τις ρίζες της πολύ παλιά στην ιστορία. Αυτό λοιπόν το αντικείμενό μας ήταν να δημιουργήσουμε αυτό το δίκτυο, να δημιουργήσουμε μια κοινότητα πρακτικής η οποία θα συζητάει από εδώ και πέρα και θα βελτιώνει αυτή την επικοινωνία και αν θέλετε, την ενσωμάτωση του πολιτιστικού στοιχείου που το έχει αντιληφθεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί έχουμε κάνει, εγώ με ένα Γάλλο μαζί, συνάδελφο, έχουμε γράψει ένα βιβλίο, μικρή μελέτη, η οποία είναι αναρτημένη στην πλατφόρμα για αυτό το αντικείμενο. Πώς εντάσσουμε δηλαδή την πολιτιστική κληρονομιά στο θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Μπορείτε να μας πείτε κάποια στοιχεία πρακτικά, λοιπόν, τι σημαίνει αυτή η πολιτιστική? Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα, είναι όλο αυτό ο πολιτισμός, κατεξοχήν ας πούμε, το πολιτισμικό στοιχείο, αλλά είναι και κάτι άλλο.
Στο σχεδιασμό σήμερα, κυρία Αργύρη, αναγνωρίζουμε, γιατί έχει αλλάξει αν θέλετε, η σχέση μας, η αντίληψή μας, για το τι σημαίνει συντήρηση, διατήρηση και προστασία, έτσι, ανά τους αιώνες. Δηλαδή, κάποτε μιλούσαμε για είδη υποεξαφάνιση, για τέτοια πράγματα, δηλαδή με πολύ σημασία στη φύση. Τώρα έχουμε προχωρήσει και μιλούμε κυρίως για τις περίφημες οικοσυστημικές υπηρεσίες, τις οποίες τις εντάσσουμε στο σχεδιασμό. Τι είναι αυτές? Είναι υπηρεσίες που παρέχει το οικοσύστημα. Μεταξύ αυτών των υπηρεσιών, που μπορεί να είναι υποστηρικτικές, να είναι η τροφή, όλα αυτά τα πράγματα, αλλά είναι και πολιτιστικές οικοσυστημικές υπηρεσίες. Δηλαδή το οικοσύστημα σου παρέχει, η θάλασσα, η φύση και όλα αυτά, παρέχει στον άνθρωπο αναψυχή, τουρισμό, πνευματική ανύψωση, έτσι, όλα αυτά τα πράγματα, ηρεμία, ησυχία, όλα αυτά. Όλα αυτά λοιπόν λέγονται πολιτιστικές υπηρεσίες του οικοσυστήματος, οικοσυστημικές πολιτιστικές υπηρεσίες. Αυτές λοιπόν εμείς καταγράψαμε και έχουμε σκοπό να επαναλάβουμε και να επεκτείνουμε αυτό το ερευνητικό μέσα από ένα καινούριο που το ξεκινάμε τον Αύγουστο και το οποίο είναι Sustainable Blue Economy Partnership, δηλαδή εταιρικό σχήμα για τη βιώσιμη γαλάζια οικονομία, με συντονιστή ένα σουηδικό πανεπιστήμιο. Εμείς λοιπόν θα είμαστε από πλευράς Ελλάδας και θα εξειδικεύσουμε πολύ περισσότερο αυτό το αντικείμενο και θα πάμε πάλι, θα καταγράψουμε. Για να γίνει αυτό και να καταγράψουμε τις υπηρεσίες, όπως σας λέω, τις πολιτιστικές που μας δίνει το οικοσύστημα, έτσι, η θάλασσα, που μας δίνει αυτό που, αν θέλετε, ας πούμε, αισθάνονται πιο πολύ οι ψαράδες. Οι ψαράδες το αισθάνονται αυτό που τους δίνει το οικοσύστημα άμεσα, γιατί τους δίνει την τροφή, τους δίνει την ύπαρξή τους ολόκληρη, έτσι. Οι ψαράδες έχουν καλύτερη σχέση με το θαλάσσιο χώρο ως γεωγραφικό χώρο βίωσης. Καταλαβαίνετε? Δεν είναι αυτή. Απ' τη μια είναι η θάλασσα ως θάλασσα, ξέρετε, το πέλαγος και το αρχιπέλαγος κλπ. Και απ' την άλλη είναι αυτός ο γεωγραφικός χώρος που αισθάνεται το ψαράς, που έχει τη γνώση. Οπότε, του αν χώρου αντιλαμβάνομαι αυτού. σωστά, παίρνουμε την αίσθηση της Ελλάδας. Ακριβώς. Και την μετατρέπουμε σε υπηρεσίες. Την πεμπτουσία και την μετατρέπουμε σε υπηρεσίες. Και αυτές τις υπηρεσίες, λοιπόν, τις λέμε πολιτιστικές υπηρεσίες, τις οποίες τις καταγράφουμε μέσω WebGIS. Δηλαδή, γεωγραφικά συστήματα πληροφοριών, τα οποία είναι με δημόσια συμμετοχή. Δηλαδή, στέλνουμε με ένα link, σχεδιάζουμε εμείς τα ερωτηματολόγια μας, δίνουμε στον πολίτη, στον κάθε πολίτη, έτσι, τη δυνατότητα να ανεβάσει και φωτογραφία, να σχολιάσει για τη συγκεκριμένη περιοχή. Δηλαδή, στην Κάσο, ας πούμε, έχουμε ήδη χάρτη, όπου πάρα πολλοί μπήκαν μέσα και τους λέγαμε, σας παρακαλούμε, πείτε μας για κάποια περιοχή και περιγράψτε τη που είναι πολιτισμικά σημαντική περιοχή για σας. Καταλαβαίνετε? Πολύ ενδιαφέρον. Έτσι, η Ελληνοκαμάρα, το ένα, το άλλο, δηλαδή αυτό που σας είπα στη Χέλατρο, κάτω εκεί στο νότο, που μπήκαν από εκεί οι Αιγύπτιοι κλπ. Και που επίσης αργότερα πέρασε ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Όλα αυτά είναι ιστορικά στοιχεία. Έχει την πρωτομή του Βενιζέλου εκεί. Έτσι, είναι εκπληκτικό. Σαφώς δεν μπορούμε να τα περιγράψουμε όλα. Δεν μπορούμε να τα περιγράψουμε, αλλά θέλω να σας πω, ο καθένας λοιπόν, έχουμε μαζέψει πάρα πολλά ερωτηματολόγια που έχουν απαντηθεί από τους κατοίκους. Μας έχουν μιλήσει μέχρι και για τις μυρωδιές του νησιού, δεν καταλαβαίνετε. Είναι υπέροχα πράγματα. Αν μπορούμε να δούμε την υλοποίηση. Πραγματικά σας λέω, είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, και τα έχουμε καταγράψει όλα. Αυτά τα βάζουμε λοιπόν. Τι θέλουμε να κάνουμε? Να ορίσουμε αυτές τις περιοχές και όταν θα έρθει ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός να τις λάβει υπόψη του. Αυτό. Για να λάβει υπόψη του τον πολιτισμό. Να το δούμε να υλοποιείται σύντομα, φαίνεται πολύ ενδιαφέρον. Θα θέλαμε τώρα να πάμε σε κάτι που δεν συνηθίζουμε να ρωτάμε. Ωραία. Για την γαλάζια οικονομία που μας έχετε ξαναπεί, για την ανάπτυξη και για το ρόλο της γυναίκας. Ως γυναίκα, επαγγελματίας, εμπειρογνώμονας, αλλά και έχοντας υποστεί όλες τις δυσκολίες που συνεπάγεται ο ρόλος, θα μπορούσατε να μας εξηγήσετε, πέρα από τις ίσες ευκαιρίες που το θεωρούμε φυσικό και αυτονόητο, ποια είναι η ιδιαίτερη σχέση της γυναικείας φύσης, του ρόλου μας, της παντοτινής ειρηνευτικής δύναμης, όπως το λένε κάποιοι, Πολύ σωστά. στην ανάπτυξη της σήμερον ημέρα? Πολύ σωστά.
Πολύ ωραία το είπατε, Πόπο. Είναι συγκινητικό πραγματικά. Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα, όσον αφορά την γαλάζια οικονομία, να σας πω αυτό που βλέπω, και η Ένωση, αλλά και ευρύτερα σε παγκόσμιο επίπεδο, δίνεται πολύ μεγάλη σημασία στην συμμετοχή των γυναικών σε αυτή την οικονομία. Εντάξει. Παντού, σε όλες τις χώρες. Τι έβλεπα τώρα. Έβλεπα ένα δημοσίευμα που έλεγε ότι στη Δανία και εκεί γίνεται μία, αν θέλετε, συνδυασμός. Υπάρχει αυτό το περίφημο social licensing, δηλαδή η αδειοδότηση κοινωνική. Τι σημαίνει αυτό? Σε ένα χωριδάκι της Δανίας, στη θάλασσα, υπάρχει μία μη κυβερνητική οργάνωση η οποία έχει δημιουργήσει μία καλλιέργεια φυκιών, τα λέγαμε και την άλλη φορά, φύκης, και δίνει τη δυνατότητα στους τοπικούς, μεταξύ των οποίων πολλές γυναίκες, να πηγαίνουν εκεί και να μαθαίνουν και αυτές να καλλιεργούν. Καταλαβαίνετε? Οπότε με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά και ο μη κυβερνητικός, ας πούμε, οργανισμός έχει σαν την κοινωνική αδειοδότηση κατά κάποιο τρόπο. Καταλαβαίνετε? Δηλαδή συνεργάζεται με αυτούς, υπάρχει συνέργεια και είναι σαν να τους δίνει η τοπική κοινωνία την αδειοδότηση για αυτή τη δραστηριότητα. Δεν είναι τυχαίο ότι και στη δική μας παράδοση, στα νησιά, το κληροδότημα δίνεται στις γυναίκες. Ακριβώς. Βεβαίως. Και βεβαίως είμαστε και η Κρήτη, ας πούμε, προχθές ήμουν στην Κρήτη, είναι και απόλυτα μητριαρχική κοινωνία, έτσι. Συνεπώς έχει σήμερα ιδιαίτερη φύση, δηλαδή η καταρχήν οικονομία η γυναίκα και είναι η θάλασσα. Η θάλασσα είναι η γυναίκα. Τα ψέματα. Ξέρετε, έχει όλες αυτές τις μεταπτώσεις. Τη μια είναι ήρεμη και την άλλη είναι... Για να μην είναι μόνο λιβανίζουμε τα γένια μας, αλλά έμπρακτα και στην κατεύθυνση της λύσης. Η γυναίκα σήμερα μπορεί να έχει την ιδιαίτερη αξία, τη δική της προστιθέμενη αξία και το σεβασμό, αναπτύσσοντας ταυτόχρονα την οικονομία. Ασφαλώς. Αυτό είναι ένα πεδίο δόξη λαμπρό για τις γυναίκες. Και σας λέω ότι ευνοείται και στηρίζεται από διεθνείς οργανισμούς. Ειδικά διεθνείς οργανισμοί και η Ευρωπαϊκή Ένωση μεταξύ αυτών στηρίζει τη συμμετοχή των γυναικών. Δημιουργεί δίκτυα, δημιουργεί προγράμματα, χρηματοδοτεί τη συμμετοχή των γυναικών σε όλα αυτά, στη γαλάζια οικονομία. Που μπορεί να συνδυαστεί με τον τουρισμό. Το έχουμε ξαναπεί αυτό. Δηλαδή, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Αλλά βεβαίως μπορεί να συνδυαστεί και να βελτιώσει και τον τουρισμό από εποχική δραστηριότητα όπως είναι, να την κάνει μια δραστηριότητα η οποία έχει μεγαλύτερη διάρκεια κλπ. Τα προγράμματα που αφορούν την Ελλάδα, πού θα μπορούσαμε να τα βρούμε σε αυτό το τομέα? Σε αυτό το τομέα, κοιτάξτε, δεν είναι πολύ σαφές ακόμα για το ποια είναι αυτά. Δουλεύονται. Νομίζω πως αν κανείς βάλει στο Google, δηλαδή θα βρει σίγουρα πράγματα, αλλά μπορεί και να απευθυνθεί και σε εμάς, έτσι, και να του παρέχουμε οποιαδήποτε πληροφορία ή να τον διασυνδέσουμε με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι υπεύθυνοι. Ναι, αυτό νομίζω δουλεύεται μια χαρά. Στην περιγραφή θα έχουμε τα στοιχεία επικοινωνίας, οπότε δεσμεύεστε με αυτό που λέτε να το προωθήσουμε. Η συμμετοχή των γυναικών είναι πολύ σημαντική και επίσης σημαντικό είναι τα blue skills που λέγαμε, δηλαδή οι δεξιότητες, οι γαλάζιες δεξιότητες. Γενικά και για άντρες και για γυναίκες, έτσι, και για παιδιά κλπ. Να υπάρχουν γαλάζιες δεξιότητες. Ένα άλλο να σας πω, ότι, συγγνώμη που φεύγω λίγο, αλλά δεν θέλω να το παραλείψω αυτό. Σε αυτό το έργο, το HERSI που λέγαμε, εμείς προτείνουμε, ένα από τα αποτελέσματα αυτού του έργου ήταν η κλαστεροποίηση, δηλαδή τα νησιά μας να λειτουργήσουν ως συστάδες νήσων, οι οποίες θα έχουν πολιτισμική συνέχεια και κοινωνικο-οικονομική συμπληρωματικότητα. Είτε μεταφορές, επικοινωνίες, ενέργεια, έτσι, όλα αυτά τα πράγματα, υπηρεσίες γενικού οικονομικού ενδιαφέροντος. Να συνδέσουμε τα νησιά. Λοιπόν, μεταξύ τους. Αυτό δεν είναι μοναδικό, δεν θα είμαστε πρωτότυποι, είναι πολύ αναγκαίο και να πω εδώ, τα έχω σημειώσει, ποιες άλλες χώρες το κάνουν. Πρώτα απ' όλα, και σε σχέση και με το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, δηλαδή είναι ένας τρόπος οργάνωσης λειτουργικής, δηλαδή μέσα σε θαλάσσιες λειτουργικές ζώνες να έχουμε και αυτή τη συστάδα νήσων. Τις συστάδες νήσων. Λοιπόν, γίνεται στη Φινλανδία, στα Åland Islands, τα οποία έχουν και ειδικό αυτόνομο, γιατί είναι αυτόνομη περιοχή, έχουν το δικό τους θαλάσσιο χωροταξικό σχέδιο. Στη Φινλανδία, έχουμε στις Φιλιππίνες, έχουμε στην Ινδονησία.
Τα έχω ξεχάσει τα έχω σημειώσει για να μην τα ξεχάσω. Έχουμε στην Κροατία, τα δαλματικά νησιά δημιουργούν κλάστερ κλπ. Έχουμε στην Ιαπωνία, τα οποία είναι και για στρατιωτικούς σκοπούς, σας πληροφορώ. Δηλαδή, συστάδες και για στρατιωτικούς σκοπούς. Ευχαριστούμε που μας τα επισημαίνετε, αλλά για οικονομία χρόνου, γιατί μας πιέζει ο χρόνος και όλα αυτά φυσικά μπορούν να τα δουν οι άνθρωποι στα links που θα... Απλώς να αναφέρω τη συστάδα. Αναφέρουμε. Ναι. Ευχαριστούμε. Θα θέλαμε να κλείσουμε αισιόδοξα, γιατί όπως είπα και πριν, ο περισσότερος κόσμος αυτό αγάπησε και τα περισσότερα καλά σχόλια ήταν γι' αυτό, γιατί είστε άνθρωπος που προτείνετε τις λύσεις. Θα θέλαμε να μας πείτε λοιπόν, κλείνοντας, σε αυτό το δύσκολο τοπίο που ζούμε όλοι, ποια είναι τα κομμάτια του παζλ που έχουμε στα χέρια μας από οικονομικής άποψης, από τη γαλάζια οικονομία και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να πάμε σε ένα καλύτερο μέλλον, αλλά δεν το ξέρουμε ότι τα έχουμε στα χέρια μας. Κυρία Αργύρη, έχουμε τη θάλασσα. Έχουμε τη θάλασσα. Το έχω ξαναπεί. Ο Ντελέζ και ο Γκαταρί αποδίδουν, δύο Γάλλοι φιλόσοφοι, στο βιβλίο τους «Τι είναι η φιλοσοφία», λένε ότι η Ελλάδα γιατί γέννησε τη φιλοσοφία. Γέννησε τη φιλοσοφία γιατί ήταν μία Χερσόνησος από την οποία η θάλασσα ήταν από κάθε σημείο της πολύ κοντά. Αυτό έδινε τη δυνατότητα στους ανθρώπους να, θεωρώντας τη θάλασσα, να απλώνει η σκέψη τους, καταλαβαίνετε. Το ονόμασαν από deterritorialization, δηλαδή σαν να βγαίνεις από το έδαφος, ουσιαστικά, βλέποντας τη θάλασσα ή παίρνοντας το καράβι και φεύγοντας ή τη βαρκούλα και φεύγοντας στην ελεύθερη θάλασσα, αποεδαφικοποιείται το πνεύμα του ανθρώπου και σκέφτεται και άλλα πράγματα, καταλαβαίνετε. Καταρχήν, εκεί συναντιέται με αυτό που δεν είναι γνωστό, έτσι, με το ξένο. Αυτή η σχέση με το ξένο σου δημιουργεί όλη αυτή τη σκέψη, γεννάται η σκέψη μέσα από αυτό, όταν συναντιέσαι με το ξένο, με το άγνωστο εννοώ, έτσι. Όταν γυρίζοντας τώρα, γίνεται μια επαναεδαφικοποίηση. Re-territorialization το λέει ο Ντελέζ και ο Γκαταρί. Αυτή λοιπόν η συνεχής μετάβαση από τη στεριά στη θάλασσα, από τη θάλασσα στη στεριά, γέννησε από ό,τι λένε οι Γάλλοι φιλόσοφοι, τη φιλοσοφία στην Ελλάδα. Και τη σήμερον ημέρα? Και τη σήμερον ημέρα, γιατί τη σήμερον ημέρα επιμένουμε σε μια ευπαθή δραστηριότητα, σε μια μονοκαλλιέργεια του τουρισμού. Γιατί δεν προσπαθούμε να δημιουργήσουμε, να αναπτύξουμε τη γαλάζια οικονομία που έχει να κάνει ακριβώς με όλες τις δραστηριότητες θαλάσσιες, και σε αυτό θα μας βοηθήσει πάρα πολύ ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Ήδη δεν βλέπετε που συζητάμε για τις εξορίξεις, μιλάμε για την προστασία αντιστοίχως, γιατί η εξορίξη είναι και κάτι που επιβαρύνει, έτσι, το θαλάσσιο περιβάλλον. Άρα θα μπουν θέματα προστασίας. Θα μπει θέμα και οι κάτοικοι να συμμετέχουν σε όλη αυτή τη διαδικασία, να γίνουν διαβουλεύσεις, να υπάρχει ουσιαστική συμμετοχή των κατοίκων και να οικειοποιηθούν αυτό το πράγμα, να το θέλουν κι αυτοί. Δεν είναι μόνο να υπογράφουμε, ξέρετε, διατάγματα, εδώ θα γίνει αυτό, το θέλουν οι κάτοικοι. Αυτά πρέπει να τα δούμε λίγο. Αυτά τα εμπεριέχει ο σχεδιασμός και δεν πρέπει να τα φοβόμαστε. Γιατί, παραδείγματος χάρη, ας πούμε, στην Κρήτη, με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, πάλι έγινε μια μεγάλη διαβούλευση. Η περιφέρεια, ξέρετε, γνωμοδοτεί. Δεν έχει αποφασιστική αρμοδιότητα. Όταν ήρθαν τα αιωλικά, τα οποία ήταν κοντά στη Σιτία, τότε έγινε πολύ μεγάλο θέμα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Έτσι. Άρα, και βρήκε τρόπο ο Υπουργός τότε, ο Σκυλακάκης, και συζήτησε, άνοιξε το θέμα και είδε ότι στα 6 μίλια δεν γίνεται. Να, φτάσαμε και στο θέμα των μιλίων, δηλαδή φυσικά και θα πρέπει να επεκτείνουμε και μονομερώς και μπορούμε, και νομίζω πως δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα, διότι ακριβώς θα είναι για οικονομικό σκοπό και για κανέναν άλλο λόγο, την κυριαρχία μας στα 12 μίλια, για να μπορέσουμε να τοποθετήσουμε και τα αιωλικά μας πάρκα κανονικά. Εγώ στη Γαλλία τα έχω δει στα 11 μίλια. Έτσι. Και δεν ενοχλούν κανένα, πιστέψτε Οπότε μου. εδώ θα μπορούσε να ξεκινάει μία ολόκληρη εκπομπή με αυτό το θέμα, γιατί μας βασανίζει δεκαετίες. Ναι. Αλλά κρατάμε από την τελευταία σας απάντηση, και επιβεβαιώστε με αν το καταλαβαίνω σωστά, ότι ακόμα και το brain regain που λέμε, ακόμα και το δημογραφικό θα μπορούσε να λυθεί μέσα από το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και τη γαλάζια οικονομία. Και τη γαλάζια οικονομία. Εγώ να δώσω μια πηγή.
την τελευταία ομιλία του κυρίου Στουρνάρα, την οποία την έκανε στον Πειραιά, σε μια εκδήλωση του Πειραιά. Εξαιρετική, βάλτε Στουρνάρας και λοιπά, γαλάζια οικονομία, έχει τα πάντα. Είναι εξαιρετικό. Και αυτό δείχνει ότι πραγματικά έχουμε αρχίσει να σχεδιάζουμε με βάση αυτό. Δεν ξέρω αν το έχω πει και την προηγούμενη φορά, αλλά να θυμηθούμε τους οι γοργόνες και μάγκες. Θυμάστε που λέγαμε, που βγαίνει η αρχόντισσα και λέει: «Βρε παιδιά, τι τον θέλετε τον τουρισμό?» Η θάλασσα μας έχει ζήσει μέχρι τώρα, η θάλασσα θα μας δώσει το μέλλον, η θάλασσα θα μας δώσει το όραμα της ανάπτυξης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βάλατε αυτό το θέμα στο δημόσιο διάλογο. Σας ευχαριστώ εγώ θερμά. Θερμά που προβάλλετε τέτοια πολύ σημαντικά αντικείμενα για τη χώρα μας. Πραγματικά. Η αποστολή σας είναι πραγματικά αξιοθαύμαστη. Ευχαριστούμε φυσικά και που ήσασταν εδώ και για τα καλά σας λόγια, μας τιμούν πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς πάρα πολύ για το χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε αυτό το κανάλι και αυτή την εκπομπή, μπορείτε να αφήσετε το σχόλιο σας, να μοιραστείτε το περιεχόμενό μας και να γίνετε συνδρομητές στο κανάλι. Καλή συνέχεια, να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά.